Για τη σωστή λειτουργία του δεν αρκεί μόνο η καλλιέργεια των γνωστικών και νοητικών ικανοτήτων, αλλά η συνύπαρξη αυτών με τη συναισθηματική και ψυχική ανάπτυξη. Δεν θα μπορούσε λοιπόν παρά να βρει μπρος το έδαφος η πρωτοβουλία της μουσικολόγου μουσικοπαιδαγωγού Βούτα Βυργινίας για την δημιουργία παιδικής χοροδίας, με στόχο τη συμμετοχή στην έκτη πανελλήνια συνάντηση σχολικών χοροδιών. Διακινητρική στήλη, περιγράφοντας το νόημα της ζωής. Όσο ζεις, λάμψε, μη λυπάσαι καθόλου. Για λίγο διαρκή ζωή ο χρόνος καθορίζει το τέλος. Ξεκινώντας λοιπόν από το αρχαιότερο παγκόσμιο σωζόμενο τραγούδι που υπάρχουν ατόφοι και οι στίχοι αλλά και η μουσική, μεταβαίνουμε σε έναν αγγλικάνικο ύμνο, μας μιλά. Όλα είναι φωτεινά και όμορφα, όλα τα πλάσματα μικρά και μεγάλα. Στεκόμενοι σε αυτόν τον πρώτο στίχο, αφιερώνουμε τα επόμενα δύο κομμάτια σε δύο πλάσματα. Ένα μικρό, την κουκαμπούδα, πουλί της Αυστραλιανής υπαίθρου, χαρακτηριστικό του είναι το τελάιδημά του, καθώς αυτό μοιάζει με ανθρώπινο γέλιο και σε ένα μεγάλο, στο βασιλιά του δάσους, το λιοντάρι. Επιλέξαμε να κλείσουμε με ένα κομμάτι. Θεωρούμε πως προτείνει τη λύση για να κάνουμε τα λόγια του κεικλού πραγματικότητα. Χακούνα ματάτα, που στη γλώσσα σου αρχίλη σημαίνει κανένα πρόβλημα. Χωρίς ανησυχίες, αλλά χωρίς περιττές ανησυχίες. Λοιπόν, ίσως πρέπει να συνεχίσουμε τη ζωή μας για να λάμψουμε. Καλή ακρόαση!
Μπράβο σας, μπράβο και στον θαυμάσιο παρουσιαστή. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, θα παρακαλέσουμε τον κύριο Βουίτς να δώσει τα αναμνηστικά. Μπράβο, ευχαριστώ πάρα πολύ.